Η συνεχιζόμενη διαμάχη Ρωσίας-Δύσης για την Ουκρανία και τα απογοητευτικά αποτελέσματα από τις εισαγωγές στην Κίνα βάρυναν το κλίμα στις ευρωπαϊκές χρηματαγορές που έκλεισαν με μεικτά πρόσημα. Για μία ακόμα συνεδρίαση, τις μεγαλύτερες πιέσεις δέχτηκαν οι εταιρείες με μεγάλη έκθεση στη Ρωσία. Απώλειες πάνω από 3% και για τη γερμανική Tyson Group, καθώς τα κινέζικα futures σε σίδηρο και ατσάλι κατρακύλησαν στα χαμηλότερα επίπεδα που έχουν καταγραφεί ποτέ. Νέα μείωση για την τιμή του πετρελαίου με τον Brent να κλείνει λίγο κάτω από τα 108 δολάρια το βαρέλι. Στην Αθήνα ο γενικός δείκτης σημείωσε μικρή πτώση 0,19%. Αντίθετα, άνοδος 0,55% καταγράφηκε στην Κύπρο καθώς το Eurogroup ενέκρινε την εκταμείευση της επόμενης δόσης.